Πολλοί παίκτες του Ολυμπιακού τραυματίστηκαν από τη βροχή των κερμάτων, ενώ ο Παναγιώτης Φασούλας μεταφέρθηκε αιμόφυρτος στο ιατρικό κέντρο για να του χορηγηθούν οι πρώτες βοήθειες μετά τη ρήψη ενός κινητού τηλεφώνου στο κεφάλι του, κινητό που εξφενδονίστηκε, σύμφωνα με τον συμπαίκτη του, Dragan Tarlats, από τη θύρα των επισήμων. Σημειώθηκαν δεκάδες συλλήψεις επικίνδυνων χούλιγκανς. Λοιπόν, σας ακούω. Πώς λέγεστε? Ντένι Μαρκορά, θύρα 13. Δεν σας κατάλαβα. Είπα Ντένι Μαρκορά, θύρα 13. Ως εχμάλωτος πολέμου γνωρίζω ότι έχω δικαίωμα να πω μόνο όνομα, τεπώνυμο και ειδικότητα. Μια ταυτότητα σας παρακαλώ. Ταυτότητα δεν κουβαλάω ποτέ μαζί μου. Δεν μου χρειάζεται, άλλωστε με ξέρει όλη η Αθήνα. Τέλος πάντων, κάτι που να δηλώνει ποια είσαι. Ποια είμαι, μάλιστα. Για... Ορίστε. Για... Α, μάλιστα. Φίλαθρος του Παναθηναϊκού, λοιπόν. Σας παρακαλώ, μη με προσβάλλετε. Οπαδός. Μία οπαδός που κουβαλάει διάφορα πολεμοφόδια, έτσι. Αγία μου. Και αυτά εδώ, τα σφινάκια. Τι τα θέλετε? Για να πίνω στην υγεία της ομάδος μου. Και τις μπαταρίες από το κινητό? Για να μην μείνω από ενέργεια την καλύτερη στιγμή, το λέει και η διαφήμιση. Και τόσους αναπτήρες? Αν μου ζητήσει κανείς φωτιά να μην έχω. Από ό,τι ξέρω, στο κλειστό δεν καπνίζουνε. Αν δείτε εσείς τι σφυρίζουνε οι διαιτητές, θα σας πω εγώ μετά αν καπνίζουνε. Και τα κέρματα? Για τα γυφτάκια της Κηφισίας, ξέρετε, είμαι κι εγώ μητέρα ενός τέτοιου παιδιού. Και όποτε τα βλέπω, ξυπνάει μέσα μου το φίλτρο της μάνας. Εσάς μια κυρία τώρα. Τι πρέπει να σας κάνω? Ό,τι θέλετε, εκτός από το να μου ζητήσετε να βγούμε γιατί πνίγομαι. Έχω πάρα πολλές δουλειές. Πάρα πολλές δουλειές. Μα κυρία μου, δεν ήταν στις προθέσεις μου. Ωραία, τότε απαιτώ το δικηγόρο μου. Είμαι αθλητική κρατούμενος και γνωρίζω τα δικαιώματά μου. Πολύ ωραία. Αλλά μέχρι να έρθει ο δικηγόρος σας, μήπως μπορείτε να μου απαντήσετε σε μερικές ερωτήσεις μου? Πολύ ευχαρίστως, αν δεν αφορούν την πολύ στενή μου σχέση με την κυρία Δάφνη, τη σύζυγο του αφεντικού. Α, βλέπω. Δεν τον έχετε. Μάλιστα. Να σας απαντήσω. Πείτε μου λοιπόν, γιατί πετάγατε κέρματα? Γιατί είμαι χουβαρντού. Κουβαρντού? Μάλιστα. Και το κινητό πώς βρέθηκε στο κεφάλι του κυρίου Φασούλα? Το ζητούσε η Μάσα και του το πέταξε να της μιλήσει. Α, δεν μου τα λέτε καλά. Μάλλον εσείς δεν τα ακούτε καλά. Εμένα πάλι οι πληροφορίες μου σας στέλνουν να είστε στην ομάδα των γνωστών αγνώστων. Να σου δώσω μία να σου πω εγώ που θα πεις άγνωστη, μία Ντένι Μαρκορά. Εδώ το όργανο γράφει ότι ήσασταν με μια παρέα 20 νεαρών και τραγουδούσατε. Αν είναι δυνατόν. Φέρτε μας τον ψυχίατρο να δούμε τι θα γίνει. Να τον τρελάνουμε κι αυτόν και συνταγές να δίνει. Και... Μπορείτε να μου πείτε σας παρακαλώ πώς ξεκίνησαν όλα αυτά? Πολύ ευχαρίστως να σας εξηγήσω. Λοιπόν, είμαστε 1 και 10 πριν από τη λήξη. Έχουμε την μπάλα, κατεβαίνει ο Φραντζίσκος, δίνει την μπάλα στο Ποτήρογκα πριν τη γραμμή των 6 και 25. Σας το τονίζω αυτό γιατί σας βλέπω λίγο άσχετο. Και εκείνη την ώρα ο ξεφτύλας, ο διαιτητής, σφυρίζει επιθετικό στον Τίνο πάνω στο Φασούλα που παίζει θέατρο, γι' αυτό τον πήρα στο κινητό για να του πω ότι τον καταλάβαμε. Εσείς δηλαδή ανάψατε μόλις είδατε το φάουλ? Όχι, εγώ δεν το είδα το φάουλ, μου το είπανε. Και χωρίς να δείτε το φάουλ εξοργιστήκατε? Τι να κάνω αφού έχω φλογερό τεμπεραμέντο. Μα σε αγώνα μπάσκετ κυρία μου βρήκατε να ξεδιπλώσετε το ταπεραμένο σας. Πού να το ξεδιπλώσω κυρία Στινόβα μου στο ποδόσφαιρο. Μας έχετε δει πως παίζουμε τελευταία στο ΑΚΑ. Έχουμε καταντήσει σαν ταινία του Αγγελόπουλου. Για να κατεβάσουμε την μπάλα από τη μία περιοχή στην άλλη θέλουμε μία αιωνιότητα και μία μέρα. Συγγνώμη που το ρωτάω, αλλά μήπως υπάρχει ένας νορμάλ άνθρωπος στην οικογένειά σας?
Ναι, μάλιστα. Ο ίδιος. Την ασφάλεια. Παιδιά, θα την κάνουμε σιγά σιγά, μας εντοπίσετε. Τι είπατε? Έτσι που λέτε, κύριε αστυνομία, έγιναν τα πράγματα και το κάναμε το κλειστό αρκάδι. Ζήσαμε ηρωικές στιγμές πράσινου μεγαλείου. Μα είναι δυνατόν εσείς, μια κυρία, να τρέχετε στα γήπεδα? Και πού να τρέχω, στα κρεβάτια? Συγγνώμη. Αν δεν το ξέρετε, σαφώς το γήπεδο είναι καλύτερο από το κρεβάτι. Και πάλι συγγνώμη. Λοιπόν, να σας αναπτύξω το σκεπτικό μου. Στο γήπεδο βρίσκεσαι με ανθρώπους που σε καταλαβαίνουν, ενώ στο κρεβάτι σπανίως. Το γήπεδο κρατάει 1,5 ώρα τουλάχιστον, ενώ το κρεβάτι μισή, και πολύ σας λέω. Στο γήπεδο δεν υπάρχει κίνδυνος να κοιμηθεί κανείς, ενώ στο κρεβάτι υπάρχει. Και τέλος, με ένα εισιτήριο διαρκείας νιώθεις πάντα ασφαλής. Με έναν άντρα ποτέ. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ, υποχρέωσή σου. Εμπρός. Πού? Παιδί μου! Τι συνέβη, τι έγινε? Αχ, δεν μπορείς να φανταστείς τι τράβηξα. Με είχανε 2 ώρες κάτω από μία λάμπα και με ανακρίνανε, με εκβιάζανε για να μιλήσω για τους συνεργάτες μου. Μέχρι και με τη ζωή σου με απειλήσανε αυτός. Μην την ακούτε, κυριέ μου. Από την ώρα που τη φέρανε εδώ, 3 υπαστυνόμοι έχουν ζητήσει 15ημερη αναρωτική άδεια. Ξέρω, κύριε αστυνόμο μου. Τι ξέρεις, πιστεύεις αυτούς και όχι τη μανούλα? Θα μπορείς που θα μου πεις επιτέλους γιατί σε κουβάλισαν εδώ πέρα. Λέγε. Με συλλάβανε, αγόρι μου, γιατί πέταγα κέρματα. Και γιατί που μου πετούσες κέρματα? Να πέταγα κέρματα όπως πετάμε στη φωντάνα τη Τρέμη και έκανα ευχές να ζήσω τη στιγμή που θα κατρακυλήσει ο γάβρος. Κυρία αστυνόμο μου, σας παρακαλώ, αφήστε με τώρα να την πάρω σπίτι, γιατί είναι λίγο κουρασμένη, το βλέπετε. Πολύ ευχαρίστως. Αλλά ξέρετε, ακόμα και να παραβλέψουμε τη δίωξη για χουλιγκανισμό, καταστροφή 20 καθισμάτων και επικίνδυνες σωματικές κακώσεις, υπάρχει και η μήνυση του οργάνου που τη συνέλαβε και τώρα νοσηλεύεται στο 401 στρατιωτικό νοσοκομείο για κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Τι πράγμα? Κυρία αστυνόμο μου, σας παρακαλώ, αφήστε με να την πάρω, γιατί όπως σας εξήγησα θα το τακτοποιήσουμε. Κύριε αστυνόμη, έφερε τον Παναγούλια. Βρε τον Παναγούλια. Καλησπέρα σας, κύριε αστυνόμη. Καλησπέρα. Σωτηράκι. Καλησπέρα σας, κύριε Αντένη. Γιώργο, παίρνω σε 5 λεπτά. Έλα, πήγαινε. Χαίρετε, κύριε Έλα, αστυνόμη. Αμπιεντό, κύριε Αντένη. Αμπιεντό, δεν το βλέπω. Λοιπόν, σας ακούω, κύριε μου. Σας έλεγα λοιπόν ότι καταλαβαίνετε. Συγγνώμη, κύριε αστυνόμη, χωρίς να θέλω να καταχραστώ της φιλοξενίας σας, μήπως μπορείτε να μου πείτε γιατί συνελήφθη ο Παναγούλιας? Α, ο Παναγούλιας. Παλιός γνώριμος. Για μαστροπία. Για μαστροπία,